Ουίσκι και του Βασίλη Καράη δίσκι. Πάμε. Πάτε λίγο να πω, να κάνω λίγες διατάσεις. Χαίρετε, χαίρετε. Καλησπέρα στους φίλους και τις φίλες. Η άνοιξη μπήκε, τα πουλάκια κελαϊδούν, ο καιρός έχει γίνει καλύτερος και σιγά σιγά μπαίνουμε σε μια πολύ ωραία περίοδο βαφτίσεων και γάμων που θα μας καταστρέψουν όλα τα Σαββατοκύριακα. Στο σημερινό βίντεο θα αναλύσουμε όλες τις νέες τάσεις για νοηματοδοσίες, επιλογή εκκλησίας, catering και φυσικά θα απαντήσουμε στο αιώνιο ερώτημα. Αλμυρό ή γλυκό στη βάφτιση? Λάθος κείμενο, φίλε! Όχι. Τι λάθος κείμενο? Σε λάθος στούντιο ήρθα. Καλησπέρα. Μετά από αυτό το μικρό ατύχημα, ας ξεχάσουμε τι συνέβη. Μαζί σας σήμερα έχουμε το Samsung Galaxy S10, το οποίο μας παραχώρησε η Κοσμοτέ για τις ανάγκες αυτού του review. Το χρησιμοποιώ καθημερινά εδώ και 10 περίπου μέρες ως βασική συσκευή και μπορώ να πω ότι ήμουν αρκετά επιφυλακτικός, μιας και δεν τα πήγαινα καλά με τις συσκευές της Samsung στο παρελθόν. Όχι επειδή δεν ήταν καλές, απλά καθαρά υποκειμενικά δεν μου τέριαζαν. Είναι η πρώτη φορά όμως που τολμώ να πω ότι ναι, θα έκανα το βήμα για να επιλέξω smartphone της Samsung, χωρίς αυτό να σημαίνει βέβαια πως έμεινα ευχαριστημένος με τα πάντα. Καταρχάς να αναφέρω ότι το Samsung Galaxy S10 είναι το μεσαίο μοντέλο της φετινής επετειακής οικογένειας που παρουσίασε επίσημα η εταιρεία τον περασμένο μήνα. Είχα την ευκαιρία να επεξεργαστώ και τα τρία μοντέλα της φετινής επετειακής οικογένειας τόσο στο συνέδριο τεχνολογίας MWC 2019, όσο και στην επίσημη παρουσίαση για την ελληνική αγορά που έγινε πριν από μερικές ημέρες. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορώ να κάνω κάποια σύγκριση με τα άλλα δύο μοντέλα, το Galaxy S10e και το Galaxy S10 Plus, εάν δεν τα χρησιμοποιήσω για μερικές ημέρες. Οπότε θα μείνω καθαρά σε αυτό που έχω στα χέρια μου. Στο μαύρο κουτί της συσκευής συμπεριλαμβάνονται φορτιστής, Adaptive Fast Charge, καλώδιο USB Type-C, αντάπτορας USB α-SSE και ακουστικά EKG. Εμφανισιακά βλέπουμε ότι η Samsung ακολούθησε το δρόμο της τρύπας, τοποθετώντας οθόνη την Infinity O με οπή στην επάνω δεξιά πλευρά για τη φιλοξενία της εμπρόστιας κάμερας και ουσιαστικά τήρησε την υπόσχεσή της ότι δεν θα υιοθετήσει τις άσχημες εγκοπές που μας ταλαιπώρησαν τον τελευταίο 1,5 χρόνο σε πληθώρα smartphones από διάφορους κατασκευαστές. Αυτή η επιλογή βέβαια τη στερεί μια σημαντική λειτουργία που είναι και ένα από τα μειονεκτήματα του Galaxy S10, το οποίο θα δούμε στη συνέχεια. Αφήγηρε το panel Dynamic AMOLED 6,1 inch ανάλυση QHD+, με αναλογία εικόνας 19:9, το οποίο προσφέρει μια πραγματικά απολαυστική εμπειρία θέασης και συμβατεί με το πρότυπο HDR10+, αν και δύσκολα βρίσκεις περιεχόμενο σε αυτό το πρωτόκολλο. Αυτή είναι και η κυριότερη διαφορά του από τα Super AMOLED panels που χρησιμοποιούσε η εταιρεία στο παρελθόν. Εξαιρετική φωτεινότητα στο φως της ημέρας, υψηλή αντίθεση, τρομερή απεικόνιση των χρωμάτων και όπως προείπα, μια πλήρως ικανοποιητική εμπειρία. Τα περιθώρια έχουν μειωθεί αισθητά στην επάνω και στην κάτω πλευρά, ωστόσο στις πλαϊνές πλευρές είναι εμφανή. Κυρίως όταν έχεις ανοιχτό χρωμοφόντο. Στην αριστερή πλευρά έχουμε τα κουμπιά ρύθμισης του ήχου και το ξεχωριστό κουμπί για άμεση ενεργοποίηση της ψηφιακής βοηθού Bixby. Στη δεξιά πλευρά το Power Button, στην επάνω πλευρά την υποδοχή για τις κάρτες SIM και το ακουστικό, ενώ στην κάτω πλευρά το ηχείο και τις υποδοχές USB-C και 3,5 χιλιοστών για τη σύνδεση ακουστικών. Πολύ ευχάριστο το γεγονός ότι η Samsung δεν ακολούθησε ούτε τη μόδα αφαίρεσης της υποδοχής για τα ακουστικά. Σε αυτό το σημείο να αναφέρω ότι η Samsung έλαβε υπόψη της τις αντιδράσεις των χρηστών για το ξεχωριστό κουμπί ενεργοποίησης της Bixby και έχει κυκλοφορήσει ήδη update που σου επιτρέπει να επαναπρογραμματίσεις το κουμπί για να ανοίγει άλλες εφαρμογές συσκευής σου όταν το πατάς. Παρ' όλα αυτά, δεν υποστηρίζει το άμεσο άνοιγμα του ψηφιακού βοηθού Google Assistant για όσους θα προτιμούσαν κάτι τέτοιο. Ένα σχόλιο και για το ηχείο, καθώς αρκετοί έχετε αρχίσει να ενδιαφέρεστε και για τις δυνατότητες των συσκευών στο κομμάτι του ήχου όταν δεν φοράτε ακουστικά. Πρώτα να αναφέρω ότι μπορείς να ενεργοποιήσεις την τεχνολογία Dolby Atmos με ένα άγγιγμα από το πάνελ των γρήγορων ρυθμίσεων και στις δοκιμές που έκανα με Metallica, Maceo Plex και Edvard Grieg έμεινα εντυπωσιασμένος με το βάθος και την ευκρίνεια στα μπάσα, ένας τομέας που συνήθως πονούν όχι μόνο τα smartphones, αλλά και πολλές από τις ηχομπάρες και τα dedicated ηχεία. Πολύ δυνατός και καθαρός ήχος στέρεο, χωρίς παραμορφώσεις ακόμα και σε full ένταση, με τα ηχεία να παίρνουν θέση right και left όταν κρατάς τη συσκευή οριζόντια, με τον προσανατολισμό να διατηρείται όταν τη γυρνάς κάθετα. Προφανώς το ηχείο στο κάτω μέρος έχει μεγαλύτερη ισχύ από το ακουστικό στο επάνω μέρος. Για να ολοκληρώσω τα της κατασκευής, στο πίσω μέρος έχει τοποθετηθεί τριπλή κάμερα σε οριζόντια διάταξη με το module να περιλαμβάνει το LED flash και τον αισθητήρα μέτρησης καρδιακού παλμού.
Αν αναρωτιέστε πού κρύβεται ο αισθητήρας δακτυλικών αποτυπωμάτων, αυτός έχει τοποθετηθεί κάτω από την οθόνη και χρησιμοποιεί τεχνολογία υπερήχων για να αναγνωρίσει το αποτύπωμα του χρήστη. Σε αυτό το κομμάτι δεν έμεινα ευχαριστημένος, διότι ειδικά τις πρώτες μέρες μου εμφανιζόταν συχνά το μήνυμα να κρατήσω το δάκτυλό μου για περισσότερη ώρα πάνω στην οθόνη και γενικά είναι πιο αργός από ό,τι θα περίμενα από μια συσκευή τέτοιας αξίας. Η Samsung πάντως έχει τονίσει ότι θα προχωρήσει αναβαθμίσεις του λογισμικού για να διορθώσει τη λειτουργία του in-display αισθητήρα και να λειτουργεί γρηγορότερα. Κάτι θα μπορέσουμε να το τσεκάρουμε στο επόμενο διάστημα. Συνολικά η αίσθηση που αφήνει το Samsung Galaxy S10 στο χέρι, χωρίς προστατευτική θήκη, είναι καλή, με μικρό πάχος και βάρος, οπότε το νιώθω άνετο στο χέρι μου. Γυαλί με επικάλυψη Gorilla Glass 6 στην πρόσωψη, γυαλί με επικάλυψη Gorilla Glass 5 στο πίσω μέρος, αλουμινένιο περίγραμμα και πιστοποίηση στο πρωτόκολλο IP68 για προστασία από νερό και σκόνη, νομίζω καλύπτουν τα όποια ερωτήματα για την ανθεκτικότητά του. Δεν χαράσεται εύκολα, αν πέσει της πάζει και δεν έχεις φόβο για τυχόν μικροατυχήματα με νερά, καφέδες κλπ. Από πλευράς απόδοσης δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω πολλά. Ο octa-core επεξεργαστής Samsung Exynos 9820 είναι φάμιλος σε ισχύ με το Snapdragon 855 της Qualcomm που χρησιμοποιείται στην έκδοση συσκευής για τη SIPA και συνδυασμό με τα 8 GB μνήμης RAM δεν μασάει σε τίποτα, ούτε multitasking, ούτε σε επατητικό gaming, ούτε στην αναπαραγωγή περιεχομένου. Τα 128 GB αποθηκευτικού χώρου είναι υπεραρκετά για το μέσο χρήστη, αλλά υπάρχει δυνατότητα επέκτασης με κάρτα microSD για όσοι θέλουν κάτι περισσότερο. Στα θετικά κρατάω ότι έπαιξα μια ωρίτσα Arena of Valor και PUBG και η συσκευή δεν υπερθεμάρτηκε καθόλου ούτε ζορίστηκε. Στο περιβάλλον χρήσης έχουμε το νέο One UI βασισμένο στο Android 9 Pie και προσωπικά μιλώντας ήταν μια καλοδεχούμενη αλλαγή καθώς δεν μου άρεσαν καθόλου τα προηγούμενα της Samsung. Τα έχουμε πει σε αρκετά άρθρα στο TechGear, αλλά καλό είναι να θυμηθούν μερικά πράγματα. Το One UI χαρακτηρίζεται από στρογγυλεμένα μενού, εικονίδια και κουμπιά, με μεγαλύτερο μέγεθος για όλα και με το βάρος να έχει πέσει στην εύκολη διαχείριση με το ένα χέρι. Η φιλοσοφία να παρουσιάσει στο χρήστη ακριβώς αυτό που θέλει να κάνει και με τις επιλογές να βρίσκονται όλες προς το κάτω μέρος της οθόνης για να τις πιάνεις εύκολα όταν την κρατάς με ένα χέρι. Έχουμε κλασικά την Always On Display που ενεργοποιείται με ένα άγγιγμα στην οθόνη όταν είναι κλειστή συσκευή, στην οποία εμφανίζεται η ημερομηνία και η ώρα με επιλογές διαφορετικό στυλ φυσικά, το ποστό της μπαταρίας και εικονίδια ειδοποιήσεων. Με διπλό tap στην οθόνη μεταβαίνεις απευθείας στη lock screen. Σε αυτήν τονίζεται η περιοχή όπου πρέπει να τοποθετήσεις το δάκτυλό σου για το ξεκλείδωμα, αν φυσικά έχεις ενεργοποιήσει τη συγκεκριμένη μέθοδο, ενώ η περιοχή γύρω από την οπή της εμπρόστιας κάμερας φωτίζεται αν έχεις επιλέξει ξεκλείδωμα με αναγνώριση προσώπου. Το σύστημα ειδοποιήσεων έχει ανανεωθεί ριζικά με πολλαπλές ενέργειες που μπορούν να εκτελεστούν απευθείας από τις καρτέλες τους, αλλά το multitasking μενού είναι μάλλον περίεργο. Θυμίζει αυτό το Android Pie με τις καρτέλες ανοιχτών εφαρμογών σε οριζόντια θέση και πατώντας επάνω στα εικονίδια των εφαρμογών μπορείς να τις ανοίξεις σε split screen mode ή σε pop-up παράθυρα, αν το υποστηρίζουν βέβαια. Το κακό είναι ότι αν επιλέξεις να βγεις από αυτό το super multitasking και μάλλον πολύ τραβηγμένο για το μέσο χρήστη, τότε χάνεται όλη η προεργασία που έκανες για να έχεις ανοιχτές εφαρμογές με το συγκεκριμένο τρόπο. Υπάρχει φυσικά το Edge Panel που πρωτογνωρίσαμε στο Galaxy S6 Edge, το οποίο εμφανίζει σέρνοντας το δάκτυλό σου από τη δεξιά πλευρά της οθόνης για να δεις τις πιο πολυχρησιμοποιημένες εφαρμογές ή αυτές που έχεις ορίσει εσύ ο ίδιος. Εκεί μπορείς να ρυθμίσεις το μέγεθος, το χρώμα και τη διαφάνεια του μενού. Στα θετικά επίσης, η υποστήριξη διαχείριση με χειρονομίες αντί της κλασικής μπάρας με τα κουμπιά πλοήγησης Back, Home και Recents στο κάτω μέρος της οθόνης. Επίσης, κρατώντας πατημένο στο Home button, ενεργοποιείς τον ψηφιακό βοηθό Google Assistant και με διπλό πάτημα του Power button ενεργοποιείς την κάμερα. Κλείνοντας αυτό το σκέλος, να αναφέρω ότι υπάρχει το Game Launcher, όπου τοποθετούνται αυτόματα τα παιχνίδια που κατεβάζεις και ανοίγοντάς τα από εκεί, εξασφαλίζεις απρόσκοπτο gaming χωρίς να σου εμφανίζονται ειδοποιήσεις την ώρα που παίζεις. Προφανώς εξακολουθούν να έρχονται ειδοποιήσεις, αλλά στο background. Γενικά, το περιβάλλον χρήσης των smartphones είναι καθαρά υποκειμενικό, αν θα σας αρέσει ή όχι. Σε άλλους ταιριάζει στο Android της Google, σε άλλους το custom made των εταιριών. Για το One UI μπορώ να πω ότι είναι ευχάριστο, εύχριστο και ευκολοκατανόητο για την πλειοψηφία των χρηστών. Και ήρθε η ώρα να περάσουμε στις κάμερες. Ένα από τα σημαντικότερα, αν όχι το σημαντικότερο χαρακτηριστικό του Samsung Galaxy S10 και της σειράς γενικότερα. Τριπλή κάμερα στο πίσω μέρος με κύριο αισθητήρα 12 MP και μεταβαλλόμενο διάφραγμα από f-stop 1,5 για μεγαλύτερη πρόσληψη φωτός σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού και f-stop 2,4 για μεγαλύτερη λεπτομέρεια σε καλό φωτισμό. Ο δεύτερος αισθητήρας είναι επίσης 12 MP με τηλεφακό για 2 επί οπτικό zoom, ενώ ο τρίτος αισθητήρας είναι το κερασάκι στην τούρτα με 16 MP, f-stop 2,2 και υπερευρυγόνιο φακό 123 μοιρών που πραγματικά βλέπει σε μεγαλύτερο εύρος από το ανθρώπινο μάτι.
Στο φως της ημέρας τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά, με άψογη λεπτομέρεια και καθαρότητα, ζωντανά χρώματα στις λήψεις από όλους τους αισθητήρες, αλλά να τονίσω ότι στον υπερευρυγόνιο υπάρχει υποβοήθηση από το λογισμικό της Samsung για να μην υπάρχει αλλίως στις γωνίες, το λεγόμενο barrel effect. Σωστό? Σωστό. Γαμάω. Στις πιο δύσκολες συνθήκες χαμηλού φωτισμού, τα πράγματα είναι εξίσου πολύ καλά στις λήψεις με τον κύριο αισθητήρα, αλλά στους άλλους δύο παρατήρησα τον αναμενόμενο θόρυβο, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι κακές οι λήψεις. Εδώ να κάνω μια παρένθεση και να σημειώσω ότι τις περισσότερες φορές χρησιμοποιώ την κάμερα του smartphone στις αυτόματες ρυθμίσεις και χωρίς κάποιο gimbal ή τρίποδο, έτσι ώστε να βρίσκομαι πιο κοντά στο μέσο καθημερινό χρήστη που θέλει να μάθει για την κάμερα. Επειδή δεν ξέρεις το ρυθμίζεις, όχι για το χρήστη. Αυτά ναι, το ξέρουμε, αλλά δεν χρειάζεται να τα λέμε live, δεν τα βάλεις τα μέσα στο βίντεο, δεν μας κάνεις και ρόμπα. Σε λήψεις που έκανα με τρίποδο και πειράζοντας λίγο τις ρυθμίσεις του Pro Mode, τα αποτελέσματα είναι σαφέστατα πολύ καλύτερα από το κλασικό βγάζω το smartphone και φωτογραφίζω. Έκτορα. Από πλευρά software έχουμε το Scene Optimizer που αναγνωρίζει το τοπίο και βελτιστοποιεί τη λήψη. Ενώ είναι ενδιαφέρον το γεγονός ότι το αντίστοιχο Night Mode της Samsung βρίσκεται κρυμμένο στις ρυθμίσεις του Scene Optimizer ως Bright Night και ενεργοποιείται αυτόματα στις πιο δύσκολες συνθήκες φωτισμού. Εκεί που παθαίνεις πλάκα, πραγματικά παιδιά θα πάθετε πλάκα, πραγματικά σοβαρά θα πάθετε πλάκα. Δεν κάνουμε πλάκα τώρα, ναι, δεν κάνουμε. Είναι στη λήψη βίντεο. Με κάποιο μαγικό τρόπο η Samsung έχει καταφέρει να προσφέρει τρομερή σταθερότητα στις λήψεις που πραγματοποιείς, απλά κρατώντας τη συσκευή στα χέρια σου. Με ενεργοποίηση και του Super Steady Mode ξεφεύγει η κατάσταση. Αφού περπατάς, αλλάζεις γωνία, κουνάς smartphone πέρα δόθε και το βίντεο μοιάζει να έχει γυριστεί από κινηματογραφιστή. Κάνει και ρήμα. Πολύ καλή και η απόδοση των Super Slow Motion και Hyperlapse. Την ποιότητα των λήψεων είναι δύσκολο να σας μεταφέρω από εδώ, αλλά μπορείτε να δείτε πάρα πολλά δείγματα στο review που δημοσιεύσαμε στο TechGear.gr, πατώντας σχετικό link στην περιγραφή του βίντεο. Σε ό,τι αφορά την εμπρόστια κάμερα, έχουμε αισθητήρα 10 MP με δυνατότητα λήψη 4K βίντεο και λειτουργία Live Focus για υποβοήθηση στο Portrait Mode. Ικανοποιητικά αποτελέσματα για selfies ακόμα και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού, αλλά τίποτα το ιδιαίτερο. Ειδικά στο κομμάτι της λειτουργίας Face Unlock, εκεί πραγματικά χρειάζεται βελτίωση. Όσο άντεξα να το δουλέψω, αγανάκτησα. Κλείνοντας και αυτή την ενότητα, να αναφέρω ότι θα μπορούσε να γίνει καλύτερη δουλειά στο περιβάλλον της εφαρμογής κάμερας, διότι πολλές χρήσιμες λειτουργίες βρίσκονται κρυμμένες στις ρυθμίσεις και οι περισσότεροι θα βαρεθείτε να το ψάχνετε. Για το τέλος άφησα την μπαταρία. Το Samsung Galaxy S10 έρχεται με χωρητικότητα 3400 mAh με την πρώτη και στη δικιά μου χρήση έβγαζε μεταβίας μία μέρα. Θα ήθελα σίγουρα κάτι καλύτερο από ένα premium smartphone και αυτό θα είναι ένα από τα βασικά σημεία που θα ελέγξω στο Samsung Galaxy S10 Plus για να αποφασίσω ποιο από τα δύο αξίζει περισσότερο. Στο θέμα της φόρτισης γέμισα από 1% στο 80% μέσα σε 65 λεπτά και να αναφέρω επίσης ότι υποστηρίζει ασύρματη φόρτιση αλλά και αντίστροφη ασύρματη φόρτιση άλλων συσκευών αν τις ακουμπήσεις επάνω στη Γιάννη πλάτη. Αυτά για σήμερα. Πλήρη γνώμη για το συγκεκριμένο μοντέλο θα έχω όταν δοκιμάσω εκτενώς και το Galaxy S10 Plus για να δω αν αξίζει διαφορά των 100 ευρώ, αλλά και με το Galaxy S10e που είναι αρκετά πιο φθηνό. Και όπως είπαμε, αν σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe και καμπανάκι για να μην μένετε απ' έξω και χτυπιέται ο Βασίλης. Πού είναι ο Βασίλης? Τα ξαναλέμε σύντομα. Γεια σας.